Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Ειρήνη, κατάγομαι από Κρήτη, είμαι 24 χρονών, μου αρέσει πάρα πολύ η μουσική, ο χορός, το κάνω ερασιτεχνικά, τραγουδάω στο μπάνιο, τραγουδάω στο δωμάτιό μου, αναλόγως το τραγούδι που θα μου αρέσει και εκείνη τη στιγμή που θα με φτιάξει. Δεν έχω καλή φωνή. Οι φίλοι μου έχουν πει στο Facebook ότι θέλω λίγη προσπάθεια και άλλοι μου λένε ότι θέλω παραπάνω προσπάθεια ότι πρέπει. Δεν έχω ακόμα φτιάξει τις χορδές μου και θα ήθελα πάρα πολύ να ανεβάσω το πρώτο βίντεο στο YouTube. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όσοι με βλέπουν. Θα χαρώ πάρα πολύ να συνεχιστεί το βίντεο από το πρώτο να πάμε στο δεύτερο και από το δεύτερο στο τρίτο. Οι κριτές θα είναι αυτοί που θα με βλέπουν. Λοιπόν, θα τραγουδήσω ένα τραγούδι το οποίο υπάρχει μέσα αγάπη, απελπισία, καψούρα και απογοήτευση. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας τραγουδήσω. Αρχίζουμε. Μόνη ζωή στην άκρη, άλλη μια φορά έμειναν τα όνειρα πίσω. Στέγνωσε ξανά το δάκρυ μέσα στη ψυχή και έγινε ανήρα στην πληγή. Θέλω να σου πω αντίο, όμως δεν μπορώ, μένω μες στο λάθος να ζω. Ό,τι μου ζητήσεις δίνω και να σου ζητώ, να σκέφτεσαι κι εγώ να ξαναζώ. Θα τα πω